Γεια σας, οπαδοί του Ολυμπιακού. Σε αυτό το βίντεο θα μιλήσουμε για μια σπουδαία ενημέρωση για την ομάδα μας. Ο Ολυμπιακός ανακοίνωσε τα νούμερα που θα αφορούν οι παίκτες του για τη σεζόν 2025-26 και σήμερα θα τα δούμε αναλυτικά. Εάν δεν έχετε κάνει εγγραφή στο κανάλι μας, εγγραφείτε τώρα και ενεργοποιήστε τις ειδοποιήσεις για να μην χάνετε καμία ενημέρωση για τον Ολυμπιακό. Το κανάλι μας είναι αφιερωμένο σε όλους όσοι αγαπούν την ιστορία της ομάδας και θέλουν να είναι πάντα ενήμεροι. Οι παίκτες που βρίσκονταν στην ομάδα και την προηγούμενη σεζόν θα διατηρήσουν τα νούμερά τους χωρίς καμία αλλαγή. Από τις νέες μεταγραφές, ο Tyson Ward διάλεξε το 3, ο Όμηρος Νετζίπογλου το 21 και ο Ντόντα Χολ το 45. Αναλυτικά τα νούμερα για τη νέα σεζόν έχουν ως εξής: 0 εμπειρίου, Thomas Walkup 2 εμπειρίου, Keenan Evans 3 εμπειρίου, Tyson Ward 4 εμπειρίου, Γιώργος Μπουρνελές 5 εμπειρίου, Γιαννούλης Λαρετζάκης 9, Σέιμπεν Λί 10, Μουσταφά Φαλ 14 εμπειρίου, Σάσα Βεζέγκοφ 16, Κώστας Παπα-Νικολάου 21 εμπειρίου, Όμηρος Νετζίπογλου 22 εμπειρίου, Τάιλερ Ντόρσε 25, Άλεκ Πίτερς 33, Νίκολα Μιλουτίνοφ 37, Κώστας Αντετοκούνμπο 45, Ντόντα Χολ 77. Με αυτά τα νούμερα οι παίκτες μας ετοιμάζονται να μπουν δυναμικά στη νέα σεζόν και να δώσουν τον καλύτερό τους εαυτό στην προσπάθεια για διακρίσεις. Η εικόνα της ομάδας γίνεται ακόμη πιο ξεκάθαρη και η προσμονή για τα επόμενα παιχνίδια μεγαλώνει. Εάν και εσείς ανυπομονείτε να δείτε τον Ολυμπιακό στη νέα σεζόν, εγγραφείτε στο κανάλι μας και αφήστε το σχόλιο σας για το ποιο νούμερο ή ποιος παίκτης σας ενθουσιάζει περισσότερο. Θέλουμε να μάθουμε τη γνώμη σας.